Καλή σας μέρα, καλά μου παιδιά. Νομίζω ότι σας έλειψα αν λάβω υπόψη μου τα μηνύματα που έχω λάβει όλο αυτόν τον καιρό που έχω να γυρίσω έτσι ένα βιντεάκι. Σήμερα βγήκε ο ήλιος μετά από πάρα πολλές βροχές και μπαίνουμε πια στον μήνα που έχει τόσες πολλές γιορτές, το Δεκέμβρη, και βέβαια τη γιορτή των Χριστουγέννων. Θα γεννηθεί ο σωτήρας μας και πολλοί παραπονιόμαστε, έχουμε προβλήματα καθημερινά, η ρουτίνα, κάποια άλλα που προκύπτουν, όλα αυτά που συμβαίνουν στον κόσμο. Και πολλές φορές είναι που χάνουμε την πίστη μας. Αλλά δεν πρέπει να γίνεται αυτό, δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Είναι δύσκολες οι καταστάσεις που ζούμε. Αλλά εμείς είμαστε γεννημένοι για τα δύσκολα. Η ευκολία γίνεται με την παρουσία του Χριστού στη ζωή μας. Και κάποιες φορές νομίζω ότι τον λησμονούμε και αυτό είναι το χειρότερο. Και γιορτάζουν οι άνθρωποι την ονομαστική τους εορτή και αντί το πρώτο που έχουν να κάνουν εκείνη τη μέρα είναι να πάνε στην εκκλησία να ανάψουν ένα κερί για τον Άγιο που γιορτάζει, γιατί ο Άγιος γιορτάζει. Δεν γιορτάζεις εσύ πήρες το όνομά του για να λάβεις και κάποια από τα χαρίσματά του. Και όμως όχι μόνο δεν πάνε να ανάψουν κερί, αλλά αυτό που τους ενδιαφέρει είναι μόνο το πώς θα κανονίσουν, έλα μπαλού, μόνο πώς θα κανονίσουν την βραδινή τους έξοδο. Δεν είναι κακό, αλλά ας υπάρχει μια ισορροπία σε κάποια πράγματα. Μου θυμίζει λίγο πώς δηλώνουν κάποιοι άθεοι. Εγώ δεν πιστεύω πουθενά, δεν υπάρχει Θεός, δεν. Και όταν έρχονται τα δύσκολα, σταυροκοπιούνται, αχ Παναγιά μου βόηθα. Μην τα θέλουμε κιόλα δικά μας. Έρχονται λοιπόν Άγιες μέρες. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει λίγο να αναλογιστούμε πάλι την ποιότητα ζωής που κάνουμε, και δεν μιλάω τόσο για την ηλική, αλλά για την πνευματική ζωή. Υπήρχαν άνθρωποι που ήρθανε και μου είπαν ότι εμείς δεν είχαμε κάνει ποτέ προσευχή, αλλά μπαίνουν σιγά σε έναν δρόμο προσευχής και αυτό είναι πάρα πολύ αισιόδοξο. Όπως εκεί που και εμείς σαν ιερείς λέμε κοίτα άδειες οι εκκλησίες, κι όμως κάποια στιγμή έρχονται δυο νεαρά παιδιά που σου λένε ήρθα για να προσευχηθώ, και εκεί λες ενάτη η παρουσία του. Νάτι η παρουσία του. Καλοί μου άνθρωποι, έρχονται τα Χριστούγεννα και για να ζήσουμε τα Χριστούγεννα θα πρέπει λίγο να βελτιωθούμε σαν άνθρωποι. Και δεν μιλάω για αυτά που ορίζει η Εκκλησία μας, την νηστεία, την εξομολόγηση, το να κοινωνήσουμε. Αυτά τα θεωρώ ως δεδομένα. Αλλά να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Να βοηθήσουμε τον πλησίον μας, όχι τόσο υλικά, αλλά να τον ρωτήσουμε χρειάζεσαι κάτι? Έχει ανάγκη από ένα χάδι, ένα βλέμμα, μία σημασία, όχι τόσο τα υλικά αγαθά. Έτσι θα μπούμε στο πνεύμα των Χριστουγέννων και θα ζήσουμε τις εορτές πολύ περισσότερο ως συνειδητοποιημένοι χριστιανοί. Να είστε όλοι ευλογημένοι, να έχετε την παρουσία του Χριστού δίπλα σας και την Παναγιά κοντά σας. Να είστε καλά.